Ελάτε κυρία Καραναστάση, μη διαμαρτύρεστε. Μετά είναι η κυρία Σμακοπούλου. Κυρία Πρόεδρε, κύριοι Υπουργοί, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, το υποψήφιο νομοσχέδιο δεν χρειάζεται ιδιαίτερη συστάση για το περιεχόμενό του. Το θέμα του λιμένα του Πειραιά απασχολεί την κοινή γνώμη στη χώρα μας για περισσότερα από μια δεκαετία. Από τη μακρινή 13η Φεβρουαρίου του 2002, με την πρώτη σύμβαση παραχώρησης που θεωρήθηκε ότι θα αποτελούσε θεμελιώδη όρο για την εκδήλωση ιδιωτικού επενδυτικού ενδιαφέροντος αναφορικά με την απόκτηση μετοχικής πλειοψηφίας στον ΟΛΠ, μέχρι σήμερα χύθηκε πολύ μελάνι και εξοδεύτηκαν πολλές ώρες συζητήσεων και τεκκλήσεων για να φτάσουμε στο σημερινό νομοθέτημα, το οποίο πέραν του γεγονότος ότι συνιστά ανηλυμένη συμβατική δέσμευση του ελληνικού δημοσίου, συνδέεται αναμφίβολα με την εμπέδωση κλίματος επενδυτικής ασφάλειας και σταθερότητας. Αναφέρθηκα σε ανηλυμένη συμβατική δέσμευση του ελληνικού δημοσίου και φυσικά εννοώ τη δέσμευση που προκύπτει από τις διατάξεις του νόμου 3986 του 2011, με τον οποίο το 74% περίπου των μετοχών εκδόσεως του ΟΛΠ διακρατήθηκε από το ελληνικό δημόσιο, έως ότου οι μετοχές εισφέρθηκαν στο ΤΑΙΠΕΔ με σχετικές αποφάσεις της Διυπουργικής Επιτροπής Αναδιαρθρώσεων και Αποκρατικοποιήσεων. Στο σημείο αυτό είναι πράγματι σημαντικό να διευκρινιστεί ότι το πρότυπο ιδιωτικοποίησης, στο οποίο προσχώρησαν με ευκολία οι προηγούμενες κυβερνήσεις για τα λιμάνια του Πειραιά και της Θεσσαλονίκης, απέχει παρασάγκας από το πρότυπο το οποίο είναι προς το παρόν το Landlord Model, κυρίαρχο εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Επίσης δεν μπορεί παρά να υπογραμμιστεί ότι η επιλογή αυτή έγινε αν και οι προηγούμενες κυβερνήσεις είχαν τη δυνατότητα να προχωρήσουν σε παραχώρηση μεμονωμένων τερματικών εντός των λιμένων. Είναι οι δικές σας συνεπώς επιλογές, κύριοι συνάδελφοι της μείζωνος αντιπολίτευσης, που καθορίζουν εν πολλοίς το περιεχόμενο του νομοσχεδίου. Περαιτέρω επισημαίνω ότι η ολοκλήρωση των ιδιωτικοποιήσεων των λιμένων Πειραιά και Θεσσαλονίκης, οι οποίες είχαν ήδη ξεκινήσει από τις προηγούμενες κυβερνήσεις, ενσωματώθηκαν στον όρο 4.4 του νόμου 4336 του 2015, με το οποίο κυρώθηκε από τη Βουλή μια ευρεία πλειοψηφία. Σας θυμίζει άραγε κάτι, συνάδελφοι της Νέας Δημοκρατίας, του ΠΑΣΟΚ, του Ποταμιού, το σχέδιο Σύμβασης Οικονομικής Ενίσχυσης της Ελλάδος από το Ευρωπαϊκό Μηχανισμό Σταθερότητας τον Αύγουστο του 2015, το γνωστό μνημόνιο, με το οποίο σήμερα βέβαια δεν θέλετε να έχετε κάποια σχέση εσείς, αλλά το επιζητούσατε με τα μανίας πέρυσι τέτοιο καιρό. Κύριε Πρόεδρε, σταματώ εδώ την αναφορά μου και στις αιτιάσεις και τα υποκριτικά σχόλια της αντιπολίτευσης, ιδιαίτερα των κομμάτων των κυβερνήσεων, τα οποία φέραν αυτά τα καταστροφικά αποτελέσματα στη χώρα μας. Μετά τις εκλογές του Σεπτεμβρίου του 2015 έλαβε χώρα μια συστηματική και οργανωμένη προσπάθεια της κυβέρνησης για επαναδιαπραγμάτευση των όρων της ιδιωτικοποίησης. Εξάλλου, σε αντιστοιχεία με τις αρχές και τις θέσεις μας, μετά τη θέση σε ισχύ του νόμου 4389 του 2016, διαμορφώνονται όροι και προϋποθέσεις εναλλακτικής αναπτυξιακής αξιοποίησης των λιμένων, χωρίς να τίθεται σε αμφιβολία ο δημόσιος έλεγχος. Η κυβέρνηση κατέθεσε το παρόν νομοσχέδιο, με το οποίο συνοπτικά επιτυγχάνονται ή διασφαλίζονται μεταβίβαση αρχικά το 51% των μετοχών και στη συνέχεια, και μόνο εφόσον πληρωθούν αναβλητικές αιρέσεις, το υπόλοιπο 16%. Εξαίρεση από τη Σύμβαση Παραχώρησης της Ζώνης Λιπασμάτων, προστασία πολλών περιοχών των αρχαιολογικών χώρων της Χερσονήσου, της Κοινόσουρας, διασφάλιση της χρήσης κρίσιμων εγκαταστάσεων για το λιμενικό σώμα και την ελληνική ακτοφυλακή, περιφρούρηση, σημαντικό αυτό, του δημόσιου χαρακτήρα του δημοσίου συμφέροντος υπηρεσιών και φυσικά προστασία των εργασιακών δικαιωμάτων. Είναι κοινός τόπος, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, αλλά πρέπει να έχουμε πάντα το μυαλό μας ότι η διασφάλιση του ζωτικού ρόλου του λιμένου Πειραιώς για τη θαλάσσια διασύνδεση με την νησιωτική Ελλάδα, την υποστήριξη της τουριστικής ανάπτυξης της χώρας, την απειγοεπισκευαστική δραστηριότητα κλπ. Και η διερεύνηση και καταγραφή επενδύσεων σε λιμενικές υποδομές και ανοδομές, τις οποίες ο ιδιώτης επενδυτής θα αναλάβει να υλοποιήσει προκειμένου να ενισχύσει την ανάπτυξη του λιμένα, είναι αδιαπραγμάτευτα σημεία και έτσι παραμένουν με το παρόν νομοσχέδιο.
Εξάλλου, η διαδικασία αναθεώρησης της υφιστάμενης σύμβασης παραχώρησης δεν επηρεάζει ορισμένα θεμελιώδη στοιχεία και παραδοχές της, όπως ιδίως το πλήρες, αποκλειστικό και αδιαμφισβήτητο δικαίωμα κυριότητας του ελληνικού δημοσίου επί της χερσαίας λιμενικής ζώνης του λιμένα Πειραιά, των γηπέδων που τις αποτελούν και των επαυτής κτηρίων και εγκαταστάσεων. Ένα λεπτό, κύριε Πρόεδρε. Το χαρακτήρα της χερσαίας λιμενικής ζώνης ως δημόσιο κοινόχρηστου πράγματος και την απαρέγκλητη εφαρμογή των συναφών συνταγματικών διατάξεων, καθώς και τη διάρκεια της σύμβασης που λήγει το 2052. Ως επιτυχία της κυβέρνησης θα πρέπει να λογιστεί το γεγονός ότι ο συντελεστής υπολογισμού του ανταλλάγματος παραχώρησης αυξάνεται από το σήμερα ισχύοντα 2% σε 3,5% και ορίζεται ως ελάχιστο ύψος του ετήσιου καταβαλλόμενου ανταλλάγματος για τη συνολική υπολοιπόμενη διάρκεια της σύμβασης, το ποσό περίπου των 3,5 εκατομμύριων ευρώ, το οποίο αντιστοιχεί κατά προσέγγιση στο 3,5% του τρέχοντος ετήσιου κύκλου εργασιών του όλου. Το βέβαιο είναι ότι το λιμάνι του Πειραιά μπορεί και πρέπει να συμβάλλει στην ενίσχυση των αναπτυξιακών ρυθμών ανόδου της ελληνικής οικονομίας, στην αύξηση του ΑΕΠ και στη δημιουργία θέσεων εργασίας. Η πλήρης αξιοποίηση των δυνατοτήτων με όρος αξιοπρέπειας αποτελεί τη βασική υποχρέωση του ελληνικού δημοσίου την επόμενη μέρα της κύρωσης του προτινόμενου σχέδιου νόμου. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, δεν είμαι περήφανος που η χώρα μου βρίσκεται σε δινή θέση και να παραχωρεί τη διαχείριση εθνικού πλούτου σε ξένους. Είμαι όμως πολύ περήφανος που η κυβέρνηση την οποία στηρίζω κάνει υπεράνθρωπες προσπάθειες να βγάλει τη χώρα από τη δινή αυτή θέση, στην οποία όλοι ξέρουμε ποιοι την έφεραν. Είναι αυτοί που οδήγησαν τον ιδιωτικό τομέα, αυτόν που στηρίζουν, σκεφτείτε να μην τον υποστηρίζαν, να χάσει 1,5 εκατομμύριο θέσεις εργασίας τα τελευταία χρόνια. Και είναι και αυτοί οι οποίοι μας πουλάνε το δάχτυλο και ζητάνε την παραίτηση της κυβέρνησης. Εμείς στηρίζουμε το παρόν νομοσχέδιο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Μιλάτε, κυρία Σμακοπούλου.